Φαίνεται παράδοξο, κι όμως η παλιά αυτή μέθοδος ελέγχου, απόδοσης και ρύθμισης του Λέβιτα χρησιμοποιείται ακόμα και σήμερα. Ο συντηρητής αυτός ελέγχει την εκπομπή διοξιδίου του άνθρακα με το παλιό σετ χημικών. Ο τακτικός έλεγχος του Λέβιτα είναι εξαιρετικά σημαντικός. Εάν η μίξη καυσίμου-αέρα δεν γίνεται με απόλυτα σωστή αναλογία, όχι μόνο προκαλείται άσκοπη κατανάλωση τόνων καυσίμων, αλλά επιπλέον ρήπη και τοξικά αέρια, όπως το μονοξίδιο του άνθρακα, απελευθερώνονται μολύνοντας έτσι την ατμόσφαιρα. Σήμερα, δυστυχώς, η ρύθμιση του καυστήρα με την παλιά αυτή μέθοδο είναι μια αργή και πολύπλοκη διαδικασία. Επιπλέον, με το σετ αυτό, ο συντηρητής δεν μπορεί να μετρήσει παρά μόνο στιγμιαία, με αποτέλεσμα προβλήματα αστάθειας να μην εντοπίζονται καθόλου. Ένα ακόμα μειονέκτημα της παλαιάς μεθόδου είναι ότι το χημικό αυτό οξύ πρέπει να αλλάζεται συχνά προκειμένου να διατηρείται η λειτουργικότητα του συστήματος. Έτσι, η διαδικασία σωστής ρύθμισης του καυστήρα, επειδή με τον τρόπο αυτό είναι αργή, πολύπλοκη και συχνά αναξιόπιστη, πολλές φορές παραλείπεται. Αποτέλεσμα, σπατάλη τόνων καυσίμων και συνεχιζόμενη μόλυνση του περιβάλλοντος, ενώ είναι πια διαθέσιμη και προσιτή η πλέον αξιόπιστη εναλλακτική μέθοδος. Ηλεκτρονικοί αναλυτές καύσης με δυνατότητα μέτρησης καυσαερίων ιδιαίτερα υψηλής ακρίβειας έχουν κάνει την εμφάνισή τους εδώ και 15 χρόνια. Η κακή όμως ενημέρωση δεν έχει επιτρέψει στον βιομηχανικό και οικιακό τομέα να υποφεληθεί ανάλογα. Οι καιροί όμως αλλάζουν. Επαγγελματίες συντηρητές, κατασκευαστές αλλά και οικονομικά στελέχη επιχειρήσεων συνειδητοποιούν πια ότι ο έλεγχος και η συντήρηση του καυστήρα μπορεί να γίνει εύκολα, γρήγορα αλλά κυρίως αξιόπιστα με την βοήθεια των ηλεκτρονικών αναλυτών καύσης. Ο αναλυτής K800 του αγγλικού οίκου Kane May που βλέπουμε τώρα, όπως επίσης και ο K1700 αλλά και ο K1900, έχουν ελαστική θήκη που τους παρέχει πλήρη προστασία από πιθανά χτυπήματα. Το θερμοστοιχείο του ακροδέκτη καυσαερίων συνδέεται με τον αναλυτή K800 με το ειδικό βίσμα, ενώ ο σωλήνας καυσαερίων συνδέεται με την υδατοπαγίδα. Η υδατοπαγίδα αυτή συγκρατεί την υγροποίηση και μαζί με το ειδικό φίλτρο προστατεύουν τα αισθητήρια του αναλυτή. Ο αναλυτής μπορεί τώρα να τεθεί σε λειτουργία πιέζοντας το πλήκτρο on-off. Αναρροφώντας ατμοσφαιρικό αέρα, ο αναλυτής αυτορυθμίζεται, ενώ στην οθόνη εμφανίζεται η αντίστροφη μέτρηση της αυτορύθμισης. Στη συνέχεια, ο K800 μας υπενθυμίζει το προεπιλεγμένο καύσιμο και μας υποδεικνύει να πιέσουμε το πλήκτρο μενού για να εμφανιστούν στην οθόνη του οι τρέχουσες μετρήσεις. Η οθόνη του K800, όπως και των K1700 και K1900, είναι φωτιζόμενες, λειτουργία ιδιαίτερα χρήσιμη στα περισσότερα λεβιτοστάσια. Ο συντηρητής μπορεί να επιλέξει ανά δύο τις ενδείξεις που τον ενδιαφέρουν με τα πλήκτρα επάνω και αριστερά. Ο αναλυτής K800 μετρά το οξυγόνο, το διοξίδιο του άνθρακα, το μονοξίδιο του άνθρακα, την περίσσια αέρα, την θερμοκρασία περιβάλλοντος, την θερμοκρασία καυσαερίων, την διαφορά αυτών, την απόδοση του Λέβιτα, τις απώλειες και τέλος το λόγο του μονοξιδίου προς το διοξίδιο του άνθρακα που αποτελεί και την πρώτη ένδειξη ανάγκης για άμεση συντήρηση του συστήματος. Στις λειτουργίες του μενού, μεταξύ άλλων, περιλαμβάνεται και η επιλογή καυσίμου. Ο αναλυτής K800 έχει προγραμματισμένα στη μνήμη του πολλά καύσιμα, όπως το φυσικό αέριο,
το φωταέριο, το πετρέλαιο ντίζελ, το προπάνιο, το βουτάνιο, το LPG και άλλα. Στην οθόνη εμφανίζονται επίσης και κάποιες βοηθητικές ενδείξεις όπως η ημερομηνία, η ώρα και η κατάσταση των μπαταριών. Έτσι λοιπόν, μετά το τέλος της αυτορύθμισης, μπορούμε να τοποθετήσουμε τον ακροδέκτη στην καμινάδα και να δούμε τις μετρήσεις στην οθόνη του αναλυτή. Το αποτέλεσμα κάθε διαφορετικής ρύθμισης που επιχειρούμε εμφανίζεται στην οθόνη άμεσα, ενώ την ίδια στιγμή μπορούμε να επιλέξουμε να εμφανίζονται στην οθόνη οι ενδείξεις που μας ενδιαφέρουν, όπως το διοξίδιο και το μονοξίδιο του άνθρακα, η διαφορά θερμοκρασίας καυσαερίων περιβάλλοντος, η απόδοση, το επιλεγμένο καύσιμο, η περίσσια αέρα, η θερμοκρασία περιβάλλοντος και άλλα. Όπως φαίνεται, η χρήση των ηλεκτρονικών αναλυτών Kain-May είναι ιδιαίτερα εύκολη, ενώ παράλληλα οι προσεγμένες οδηγίες χειρισμού στα ελληνικά που συνοδεύουν όλα τα μοντέλα κάνουν τον χειρισμό τους ακόμα ευκολότερο. Ο αναλυτής K800 διαθέτει μνήμη στην οποία μπορούμε να καταχωρήσουμε 12 σετ μετρήσεων με ημερομηνία και ώρα. Οι τρέχουσες μετρήσεις μπορούν να εκτυπωθούν σε ειδικό ασύρματο εκτυπωτή πατώντας το πλήκτρο «Εκτύπωση» ή να καταχωρηθούν στη μνήμη του αναλυτή πατώντας το πλήκτρο «Αρχείο». Με τη μνήμη αυτή, ο συντηρητής έχει τη δυνατότητα να αντιγράψει αργότερα τα δεδομένα στο αρχείο του ή στο φύλλο ελέγχου συντήρησης της συγκεκριμένης εγκατάστασης. Αφού έχουμε τελειώσει τη ρύθμιση και έχουμε βγάλει τον ακροδέκτη από την καμινάδα, πατάμε το πλήκτρο On-Off για να κλείσουμε τον αναλυτή. Κατά τη διάρκεια του κλεισίματος, μπορούμε, εάν χρειάζεται, να επαναφέρουμε την οθόνη των μετρήσεων πατώντας το πλήκτρο «Μενού» και στη συνέχεια να κλείσουμε τον αναλυτή. Ο αγγλικός οίκος Kain-May συνδυάζει αρμονικά τη μοντέρνα σχεδίαση με την άψογη ποιότητα κατασκευής για να παράγει τους απλούστερους αλλά συγχρόνως και τους πιο αξιόπιστους ηλεκτρονικούς αναλυτές καυσαερίων. Η Kain-May, γνωρίζοντας κάτω από πόσο δύσκολες συνθήκες γίνονται οι μετρήσεις, κατασκευάζει τους αναλυτές της με υλικά και εξαρτήματα ιδιαίτερα υψηλής αντοχής. Έχοντας δει πόσο απλή και εύκολη είναι η χρήση των αναλυτών Kain-May, ας δούμε την αρχή λειτουργίας ενός τυπικού λέβητα. Αέρας και καύσιμοι ύλη αναμειγνύονται μέσα στο λέβητα και αναφλέγονται. Θεωρητικά, η τέλεια καύση επιτυγχάνεται όταν καίγεται όλο το καύσιμο καταναλώνοντας όλο το οξυγόνο ώστε να παράγεται μόνο θερμότητα. Η χαμηλή απόδοση του λέβητα οφείλεται σε δύο κυρίως λόγους. Είτε υπάρχει περίσσια οξυγόνου που διαφεύγει από την εξαγωγή καυσαερίων μεταφέροντας πολύτιμη θερμότητα έξω στην ατμόσφαιρα, είτε υπάρχει περίσσια καυσίμου το οποίο δεν καίγεται με αποτέλεσμα την παραγωγή υπερβολικής ποσότητας μονοξιδίου του άνθρακα και εθάλης και την πρόκληση φθορών στο λέβητα και μόλυνση της ατμόσφαιρας. Το κόστος των καυσίμων είναι τόσο μεγάλο ώστε ακόμα και σήμερα
πολλές εταιρείες σπαταλούν εκατομμύρια σαν αποτέλεσμα της χαμηλής απόδοσης των καυστήρων. Με τον παλιό τρόπο μπορούμε να μετρήσουμε το διοξείδιο του άνθρακα μόνο στιγμιαία. Η θερμότητα όμως, την οποία χρειάζεται να παράγουν οι λέβητες κατά τη διάρκεια της ημέρας, μεταβάλλεται συχνά, με αποτέλεσμα η μέθοδος να γίνεται αναξιόπιστη, αφού δεν μπορούμε να ελέγξουμε τις μεταβολές ούτε του οξυγόνου ούτε του μονοξιδίου του άνθρακα. Πόσο μάλλον όταν η μέτρηση μόνο του διοξιδίου του άνθρακα δεν μας υποδεικνύει την περίσσια αέρα ή καυσίμου. Μόνο μαντεύοντας και με πολλαπλές χρονοβόρες μετρήσεις μπορούμε να καταλάβουμε τι πρέπει να γίνει. Για να έχουμε λοιπόν πραγματική εικόνα, ένας ηλεκτρονικός αναλυτής της K&May, όπως ο K1700 ή ο K1800 που είδαμε προηγουμένως, ή τέλος όπως ο K1900 που βλέπουμε εδώ, με δυνατότητα συνεχούς μέτρησης τόσο του οξυγόνου όσο και άλλων παραμέτρων, είναι απαραίτητος. Με τη συνεχή μέτρηση, ο συντηρητής γνωρίζει εάν ο λέβητας λειτουργεί ομαλά και μπορεί να ρυθμίσει την περίσσια αέρα στη χαμηλότερη δυνατή τιμή της, βελτιώνοντας την απόδοση και μειώνοντας παράλληλα τους ρήπους. Τα διαφορετικά μοντέλα των αναλυτών K&May καλύπτουν όλες τις απαιτήσεις τόσο των συντηρητών όσο και της βιομηχανίας. Πολύ σημαντικό είναι επίσης το γεγονός ότι το κόστος αγοράς ενός αναλυτή K&May μπορεί να αποσβεστεί σε λιγότερο από 4 μήνες. Έτσι, με τους ηλεκτρονικούς αναλυτές καυσαερίων της K&May, η ρύθμιση γίνεται εύκολα και γρήγορα. Ο συντηρητής απλά βάζει τον ακροδέκτη στην καμινάδα και οι μετρήσεις εμφανίζονται άμεσα ακόμα και στην οθόνη του πιο απλού αναλυτή K1700 που βλέπουμε τώρα. Ο αναλυτής K1700 μετρά το οξυγόνο, το διοξείδιο του άνθρακα, την περίσσια αέρα, την θερμοκρασία περιβάλλοντος, την θερμοκρασία καυσαερίων, την διαφορά αυτών και τέλος την απόδοση του λέβητα. Ο συντηρητής μπορεί να επιλέξει αναδύο τις ενδείξεις που τον ενδιαφέρουν με τα πλήκτρα επάνω και αριστερά. Στις λειτουργίες του μενού, μεταξύ άλλων, περιλαμβάνεται και η επιλογή καυσίμου. Ο αναλυτής K1700 έχει προγραμματισμένα στη μνήμη του πολλά καύσιμα, όπως το πετρέλαιο ντίζελ, το φυσικό αέριο, το φωταέριο, το προπάνιο, το βουτάνιο, το πετρέλαιο μαζούτ και άλλα. Στην οθόνη εμφανίζεται επίσης η κατάσταση των μπαταριών. Καθ' όλη τη διάρκεια της μέτρησης, η απόδοση του συστήματος υπολογίζεται συνεχώς από τον επεξεργαστή του αναλυτή, σύμφωνα με το καύσιμο που χρησιμοποιείται και εμφανίζεται στην οθόνη. Έτσι, το αποτέλεσμα των ρυθμίσεων εμφανίζεται διαρκώς μπροστά στα μάτια μας, υποδεικνύοντας εύκολα τι πρέπει να γίνει για να βελτιωθεί στο μέγιστο δυνατό η απόδοση του συστήματος. Η K&May κατασκευάζει αναλυτές βαρέως τύπου ικανούς να λειτουργήσουν αξιόπιστα κάτω και από τις πιο αντίξωες συνθήκες. Η ποιότητα κατασκευής των αναλυτών K&May βρίσκεται σε εξαιρετικά υψηλό επίπεδο. Όλοι οι αναλυτές ελέγχονται σχολαστικά για 48 ώρες πριν φύγουν από το εργοστάσιο, πιστοποιημένοι σύμφωνα με τα πρότυπα ISO και CE. Η K&May ιδρύθηκε το 1964 και προωθεί τα προϊόντα της μέσω ενός οργανωμένου δικτύου αντιπροσώπων και τεχνικής υποστήριξης. Οι αναλυτές K&May, εκτός από την Αγγλία, πωλούνται ακόμα στην Κίνα, την Ταϊβάν, την Κορέα, την Ιαπωνία, τη ΣΥΠΑ, την Ευρώπη και την Αυστραλία. Η βιομηχανική ανάπτυξη
είναι ο αποκλειστικός αντιπρόσωπος της Cain-May στην Ελλάδα. Η εταιρεία μας, με το ειδικά εκπαιδευμένο προσωπικό της, μελετά και προτείνει την καλύτερη λύση σύμφωνα με τις δικές σας ανάγκες και απαιτήσεις, ενώ παρέχει παράλληλα άψογη τεχνική υποστήριξη, δικαιολογώντας έτσι τη φήμη της. Ένας επαγγελματίας συντηρητής λοιπόν με αναλυτή καυσαερίων Cain-May μπορεί να ρυθμίσει, να βελτιώσει την απόδοση στο μέγιστο δυνατό, να μειώσει τους ρήπους, να κάνει οποιοδήποτε σύστημα ασφαλέστερο και καθαρότερο από ποτέ και να προλάβει να εξυπηρετήσει και άλλους πελάτες του όταν κάποιοι άλλοι ακόμα θα παιδεύονται.